4, 5, 6, 7, πάτημα μύτη, αλλαγή. Ναι, Αριστερά σε αυτή που είναι με το μάγκο, μπαίνει το ίδιο πόδι. Πώς το στα αριστερά. πάτημα μύτη, αλλαγή, αργά. Με το δεξί ξεκινάει ο καβαλιέρος. Πίσω. Αυτό κάνει με το αριστερό ξεκινάμε, έτσι. Συνεχές λίντι. Πάτημα μύτη, αλλαγή, αργά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Αλλαγή, πάτημα μύτη, αλλαγή. Δεν είναι διακεκομμένο, μας περιπτώσει. Μετά. Στα τρία. Το ανάποδο λίντι, και αυτό το κάνουμε, είναι σαν το συνεχές, αλλά στο τέλος η ντάμα κάνει στροφή. Ο καβαλιέρος δηλαδή την κάνει. Πάτημα μύτη, αλλαγή, αργά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, αριστερά, αλλαγή. Πάτημα μύτη, αλλαγή. Αριστερά. Να το κάνουμε και σχολικά της δάμας. Καβαλιάς δεν κάνει τίποτα, το ίδιο πράγμα με το συνεχές κάνει. Πάτημα μύτη, αλλαγή, αργά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, πατήστε το αριστερό και αριστερά. 7, αλλαγή. Πάτημα μύτη, αλλαγή. Εντάξει. Και είχαμε κάνει και το ζιγ-ζακ. Πάτημα μύτη, αλλαγή, κατεύθυνση, αλλάζω χέρι, αλλαγή. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Μύτη, πάτημα, στροφή, τάκ, αλλαγή. Πάτημα μύτη, αλλαγή. Και όλο γίνεται το μύτη. Ναι, καβαλιέρος. Ζιγ-ζακ, καβαλιέρο. Πάτημα μύτη, αλλαγή, αλλάζω κατεύθυνση, αλλαγή. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Γυρνάω μύτη, πάτημα, αλλαγή. Και την κλείνω. Στην ουσία συνεχίζει το τετράγωνο κάτω από το μύτη πάτημα. Και για τις δάμες. Πάτημα μύτη, αλλαγή. Αλλαγή κατεύθυνσης και ξεκινάω με δεξί πατάω, αριστερό πατάω. Δεξί πατάω, αριστερό και μύτη, πάτημα, τάκ, αλλαγή. Πάτημα μύτη, αλλαγή. Αυτά έχουμε δει. Το Sweetheart, νομίζω ότι το κάνατε. Το Sweetheart δεν είναι, το Sugar που λέμε εμείς, το Sweetheart δεν είναι μέσα στο βηματολόγιο. Δεν είναι. Όχι. Εκείνο που αγκαλιάζεσαι και πας πίσω τα βήματα. Το είχατε δείξει μία φορά, αλλά έχουμε πει ότι δεν είναι στο βίντεο. Πάτημα μύτη, αλλαγή. Πάτημα μύτη, αλλαγή. Πάτημα μύτη, αλλαγή. Ναι. Είναι ελεύθερη φιγούρα. Δεν είναι μέσα στο βηματολόγιο, το χορεύουμε. Είναι σαν το Waiter μας. Δεν είναι μέσα στο βηματολόγιο όμως αυτό. Δεν είναι. Εγώ το έχω δει σε βήματα.